Η αγωνία αυτής της Δημοτικής Αρχής επί 3 ολόκληρα χρόνια ήταν αφενός μεν να μειώσει τις δαπάνες για να μπορεί να λειτουργεί απέναντι στους δημότες, να αυξήσει τις παροχές στην κοινωνική πολιτική, προκειμένου να ανακουφίσει στο βαθμό που θεσμικά μπορούμε τις συνδημότες και τους συνδημότες μας. Και επειδή αυτή η συγκυρία οικονομική και κοινωνική απαιτεί ακριβώς αυτή την παροχή σε επίπεδα πολύ υψηλά, γιατί ο Δήμος, όπως και κάθε Δήμος, όχι μόνο δικός μας στην Ελλάδα, είναι ο μοναδικός πια, πριν έλεγα ο πλησιέστερος, τώρα λέω ο μοναδικός θεσμός που στέκεται δίπλα στο Δημότη. Έτσι ήταν αδύνατο να μην προσπαθήσουμε να μειώσουμε τα τέλη ίδρευσης σε ανθρώπους, σε δημότες, οι οποίοι είναι πονεμένοι γενικότερα μέσα στην κοινωνία αυτή και μέσα στην οικονομική αυτήν άσχημη συγκυρία. Δεν μπορεί ένας πατέρας και μια μητέρα, όταν δεν έχουν να συμπληρώσουν τη σωστή διατροφή στα παιδιά τους, να πληρώσουν τα φροντιστήριά τους, να συνεχίζουν να πληρώνουν το νερό όπως ακριβώς το πλήρωναν πριν από 2-3 χρόνια, όταν ακόμα τότε μπορούσαν. Επειδή λοιπόν δεν πρέπει να λέμε μόνο ότι είμαστε ευαίσθητοι, αλλά να το εννοούμε, γι' αυτό και η παρούσα Δημοτική Αρχή, η διοίκηση της ΔΕΙΑ, με τον Βαγγέλη τον Μητυλινό και τον Κώστα τον Θημιανίδη, αλλά και με όλους τους υπηρεσιακούς παράγοντες σε τεχνικό επίπεδο και σε οικονομικό, αποδόθηκαν σε ένα αγώνα πολύ σκληρό τους τελευταίους μήνες, προκειμένου να κάνουν μια μελέτη ώστε να προϋπολογίσουμε για το 2014 και πέρα τούτου, από μία πρώτη δηλαδή του 2014, την δυνατότητα μείωσης των τελών ιδρεύσεως, για να ανακουφίσουμε στο βαθμό που μπορούμε και δικαιούμεθα και υποχρεούμεθα τους δημότες μας. Και έτσι μετακυλίουμε, απορροφώντας ένα ποσό περίπου 1,5 εκατομμύριο από τις μειώσεις των τελών ιδρεύσεως από 1 πρώτη του 2014, τα οποία θα λειτουργήσουν εις βάρος του πλεονάσματος που με την καλή διαχείριση η ΔΕΙΑ κατάφερε να δημιουργήσει, έτσι ώστε να μειώσουμε τα τέλη σε ένα ποσοστό που αρχίζει από 14% περίπου και φτάνει μέχρι το 40%, δημιουργώντας και δικαιοσύνη απέναντι στις ανισότητες που υπήρχαν στις διάφορες δημοτικές κοινότητες μετά από την ίδρυση του Καλλικροτικού Δήμου, του Δήμου της Αλεξανδρούπολης. Η δέσμευσή μου, όπως και των λοιπόν της σημερινής ερετής διοίκησης, αλλά και όλης της Δημοτικής Αρχής, είναι αυτή σε υγιείς βάσεις δημοτική επιχείρηση που λέγεται ΔΕΙΑ και η οποία είναι έξω από κόκκινα και έξω από επιτηρήσεις, γιατί στηρίχθηκε πάνω σε καλή διαχείριση και σε καλή αιρετή διοίκηση, αλλά και στο φιλότιμο των εργαζομένων. Δεσμεύομαι την επιχείρηση αυτή, η οποία είναι πραγματικά υγιής και μπορεί και κάνει αυτό που κάνουμε σήμερα εμείς, να την διατηρήσω, να την διατηρήσουμε, γιατί απέδειξαν και οι υπηρεσιακοί, αλλά και ο Πρόεδρος και ο Αντιπρόεδρος, ότι έχουμε τη δυνατότητα να διατηρούμε τις υγιείς επιχειρήσεις δημοτικές και ό,τι άλλο υπάρχει σωστό, προκειμένου να ελαφρύνουμε τις πλάτες των δημοτών μας. Επομένως, δέσμευσή μας είναι η διατήρηση αυτής της δημοτικής επιχείρησης που λέγεται ΔΕΙΑ για το καλό των δημοτών. Δηλώνω ευχαριστημένος γιατί 1,5 εκατομμύριο ευρώ δεν θα δίδεται πια από τους δημότες προς τη ΔΕΙΑ, αλλά όπως σας είπα προηγουμένως, αυτό θα βαρύνει το πλεόνασμα και θα συνεχίσει η ΔΕΙΑ, παρά το γεγονός ότι 1,5 εκατομμύριο δεν θα εισπραχθεί από τους συνδημότες και τις συνδημότισσες, θα συνεχίζει να είναι υγιής οικονομικά επιχείρηση για να μπορεί αυτό το ιερό σκοπό που έχει, να διατηρεί δηλαδή τη δυνατότητα να πίνουν καθαρό νερό με όλες τις προδιαγραφές της νομοθεσίας και βέβαια όχι μόνο να μην ακριβένει, αλλά να μειώνεται όπως κάνουμε ακριβώς σήμερα και να είμαστε πολύ μακριά και από οποιαδήποτε ιδιωτικοποίηση, γιατί προσωπικά εγώ αλλά και οι φίλοι μου και οι συνεργάτες μου είμαστε ενάντια στην οποιαδήποτε ιδιωτικοποίηση του νερού, γεγονός που δυστυχώς φαίνεται να αρχίζει να συμβαίνει στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη.
Πόλεμος λοιπόν απέναντι στα συμφέροντα τα οποία θέλουν ιδιωτικοποίηση του νερού και βέβαια κάθε φορά θα προσπαθούμε, υποσχόμαστε προς όλους σας, ότι θα είμαστε σε συνεχείς επάλξεις προκειμένου με συνεχείς μελέτες να προσπαθούμε κάθε φορά να βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση όπως σήμερα, να σας ανακοινώνουμε τέτοιου είδους αποτελέσματα και αποφάσεις οι οποίες είναι απαραίτητα να υπάρχουν προκειμένου να συνεχίσουμε να ελπίζουμε για το αύριο. Της ΔΕΙΑ και ως μέλος της παράταξης Πόλη και Πολίτες νιώθω την ανάγκη και την υποχρέωση να αναφερθώ με περισσότερες λεπτομέρειες στο έργο που κάναμε ως παράταξη στη ΔΕΙΑ, λέγοντας ότι, ξεκινώντας με έναν πρόλογο, ότι η ΔΕΙΑ ιδρύθηκε το 1981 και λειτουργήσε το 1983. Μέχρι σήμερα συνεχείς αυξήσεις στα τιμολόγια των τελών ίδρυυσης. Καμία μείωση ποτέ. Διατήρηση σε ορισμένες καλές περιπτώσεις που θα λέγαμε για τους δημότες στο ακριβό τιμολόγιο. Και ερχόμαστε σήμερα, αυτή η παράταξη, η Πόλη και οι Πολίτες, με αυτόν τον Δήμαρχο, τον Βαγγέλη τον Λαμπάκη, να τολμήσουμε να σπάσουμε αυτό το δεδομένο των 30 ετών και να πούμε όχι κύριοι, πρέπει και εμείς, γιατί συμπάσχουμε και ακούμε την πολιτεία, ακούμε τους συνδημότες, συμμεριζόμαστε τα προβλήματά τους και να μπούμε στις μειώσεις. Παράλληλα όμως έπρεπε να διατηρήσουμε το τεχνικό πρόγραμμα, το οποίο και για φέτος είναι βαρύ για τη ΔΕΙΑ. Η ΔΕΙΑ με ένα τεχνικό πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει από ίδιους πόρους μόνο θα αναφερθώ, έχει να πληρώσει 1.800 περίπου σε έργα τα οποία θα γίνουν και περίπου στα 6 εκατομμύρια έχουμε για φέτος προγραμματισμένα συγχρηματοδοτούμενα έργα. Ας μπούμε τώρα στο θέμα των μειώσεων. Ξεκινάμε με μειώσεις σε πρώτη φάση, οι οποίες σε πάρα πολλές περιπτώσεις ξεπερνούν το 40%. Εξισώνουμε ένα χρόνο ολόκληρο, είχαμε συνεχή παρακολούθηση του θέματος και με μελέτες και με τους μελετητές και με τους υπηρεσιακούς παράγοντες να μπορέσουμε να βρούμε τη χρυσή τομή για να διατηρήσουμε και τη σωστή και εύρυθμη λειτουργία της ΔΕΙΑ, αλλά παράλληλα και να έχουμε μια σεβαστή ελάφρυνση στους πολίτες. Το πρώτο πράγμα που κάναμε και διαπιστώσαμε, αφού διαπιστώσαμε, είναι μια αδικία η οποία υπήρχε στους κατοίκους του πρώην Δήμου Τραγιαννιούπολης. Υπήρχε ένα υψηλό τιμολόγιο, το οποίο παρότι κάναμε μία μείωση σε πρώτη φάση, συνέχιζε να είναι πάλι ένα ακριβό τιμολόγιο για τους κατοίκους της περιοχής αυτής. Το εξισώσαμε με το τιμολόγιο του Δήμου Φερών και κάναμε και μία επιπρόσθετη μείωση και στο τιμολόγιο του πρώην Δήμου Φερών. Καταφέραμε με αυτόν τον τρόπο σήμερα οι περιοχές αυτές να έχουν ένα πάρα πολύ προσιτό τιμολόγιο, περίπου της τάξης του 0,42 ευρώ το κυβικό. Φεύγουμε από τους δήμους αυτούς και πάμε στα χωριά. Μέχρι τώρα τι υπήρχε? Τα χωριά σχεδόν ανάλογα με τις διαθέσεις του κάθε ενός ερετού ή του κάθε ενός προέδρου ή δημάρχου υπήρχε ένα τιμολόγιο. Εμείς σήμερα τι κάνουμε? Μαζέψαμε όλα τα χωριά, τα οποία θεωρούμε ότι είναι τα πιο απομακρυσμένα, στο σύνολο 30, τα μαζέψαμε, τα κάναμε μία κατηγορία και τους βάλαμε να πληρώνουν ένα τιμολόγιο στάνταρ. Τι θα είναι αυτό? Θα πληρώνουν 19 ευρώ στο εξάμηνο, ανεξαρτήτου το πόση κατανάλωση θα κάνουν. Γιατί συμμεριζόμενοι ότι ένας κάτοικος του χωριού θέλει και τον μπακτσέ του, θέλει να βάλει τις ντομάτες του, τις μελιτζάνες, γιατί πλέον αποτελούν βιοποριστικά θέματα όλα αυτά και πρέπει να το βοηθήσουμε και να το στηρίξουμε. Επειδή όμως μερικές φορές στο ελληνικό στοιχείο επικρατεί και η καταστρατήγηση των νόμων και βλέπουμε αντί να ποτίζουν ένα μπακτσέ που έχει στην αυλή του, ποτίζουν χωράφια, θα είμαστε σε συνεχή επαγρύπνηση και θέλω να το δηλώσω από τώρα ότι έχουμε ήδη το πλάνο B στις περιπτώσεις αυτές που διαπιστωθεί ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ποτίζουν χωράφια έχοντας ένα φθηνό τιμολόγιο θα επανεργοποιηθεί
η μέθοδος των ενδείξεων και οι άνθρωποι αυτοί, στους ανθρώπους αυτούς θα επιβληθούν πρόστιμα όπως προβλέπεται από την νομοθεσία της ΔΕΙΑ. Όπως προείπε ο Δήμαρχος, οι δημότες του Καλλικρατικού Δήμου Αλεξανδρούπολης θα ωφεληθούν περίπου στο 1,5 εκατομμύριο. Δεν σταματάμε όμως εδώ. Έχουμε ετοιμάσει, κατόπιν εντολής του Δημάρχου, κυνηγήσαμε όλα τα προγράμματα για επενδύσεις. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα. Είμαστε προετοιμασμένοι και για αυτά που τρέχουν και για αυτά που πρόκειται να έρθουν. Έχουμε ένα μπάτζετ περίπου 35 εκατομμύρια, τα οποία περισσότερα από αυτά, κάποια από αυτά είναι ήδη ενταγμένα και κάποια περιμένουμε να ενεργοποιηθούν. Θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ σε αυτά τα έργα, γιατί είναι πραγματικά έργα πνοής, τα οποία θα αλλάξουν τη δομή όλου του Καλλικρατικού Δήμου και θα είμαστε πρωτοπόροι, όπως ήταν και μέχρι τώρα. Πράγματι η ΔΕΙΑ κρατούσε μια πολιτική πρωτοπορίας. Έχουμε κάνει, έχει εγκριθεί η υποποστοποίηση της κλιματολάσπης 2,5 εκατομμύρια. Κατασκευή και διαχείριση επεξεργασία νερού δικτύων 5 εκατομμύρια. Κατασκευή δικτύου αποχέτευσης του πρώην Δήμου της Τραϊανούπολης 9 εκατομμύρια. Κατασκευή βιολογικού στην ίδια κοινότητα 2,5 εκατομμύρια. Βιολογικός της Μάκρης ενταγμένος 7,5 εκατομμύρια. Αντικατάσταση δικτύων ίδρευσης 3,5 εκατομμύρια. Συνέχιση της αντικατάστασης των μεαντοσωλήνων στην πόλη των Φερών και αύξηση αποθυματικών νερού, δηλαδή δεξαμενές καινούργιες στην περιοχή των Φερών 5 εκατομμύρια. Σύνολο 35 εκατομμύρια. Πήγαμε σε όλα τα χωριά, όλο τον χρόνο γυρνούσαμε όλα τα χωριά, δεν αφήσαμε μέρος απάτητο. Αποκαταστήσαμε όλα τα οδοστρώματα στα πιο απομακρυσμένα χωριά, εκεί που κανένας δεν είχε πάει τα τελευταία 8 χρόνια. Δεν υπάρχει πουθενά τομή η οποία να μην είναι τακτοποιημένη. Δεν υπάρχει αμίαντος πλέον πουθενά, πλην 2 μόνο περιοχών, στις οποίες επειδή το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ βαρύ και χρειάζονται πάρα πολλά χρήματα, είμαστε έτοιμοι μόλις ανοίξει, θα τακτοποιήσουμε και το υπόλοιπο αυτό που μας έχει μείνει στις Φέρες και στη Σικοράκη. Περιοχές που μέχρι τώρα πίναν νεράκι μέσω αμιαντοσωλήνων, που όλοι ξέρουμε πόσο επικίνδυνο είναι. Στην πόλη της Αλεξανδρούπολης, για πρώτη φορά, οι τομές όλες αποκατεστάθησαν έγκαιρα, η ΔΕΙΑ πρωτοπόρος, όπου υπήρχε πρόβλημα, το τακτοποιήσαμε, ακόμη και σε μέρη όπου δεν υπήρχε πρόγραμμα για ίδρυυση, για δίκτυο ομβρίων, γιατί όπως ξέρετε αυτά δεν χρηματοδοτούνται και πρέπει να μπουν από ίδιους πόρους, τολμήσαμε και αυτό, δώσαμε χρήματα, προκειμένου οι συμπολίτες μας να μην πλημμυρίζουν και να μην έχουν το πρόβλημα αυτό. Τα λεφτά είναι πάρα πολλά. Διαλέξαμε λοιπόν κάθε χρόνο να εντάσσουμε μέσα στο πρόγραμμα αυτό από ίδιους πόρους κάποια έργα για να φτάσουμε μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 2 ετών που μας απομένουν ακόμη να τελειώσουμε όπου υπάρχει πρόβλημα με τα όμβρια. Ο Δήμαρχος μας είπε: ακουμπήστε την καθημερινότητα, σκύψτε δίπλα στον πολίτη. Αυτό κάναμε. Πώς το κάναμε? Καταπολεμήσαμε την ανεργία. Ό,τι πρόγραμμα υπήρχε από τον ΟΑΕΔ, τα εκμεταλλευτήκαμε όλα. Πήραμε άτομα πάνω από 55. 8 άτομα απασχολούνται στη ΔΕΙΑ για 2,5 χρόνια. Αυτό ήταν το πρόγραμμα, αυτό πήραμε. Πήραμε άτομα με ειδικές ανάγκες. Εξυπηρετούν σήμερα τη ΔΕΙΑ 6 άτομα. Νέοι που σήμερα μαστίζεται η ανεργία, μαστίζει τους νέους και αγγίζει το 55%, εμείς καταφέραμε μέσω από τον ΑΕΔ και πήραμε 35 άτομα. Καλύπτουν όλες μας τις ανάγκες, σε όλα τα τμήματα. Καθημερινότητα. Δεν μπορεί να βλέπουμε, ο Δήμαρχος ήρθε, είδε μία φορά ουρά στη ΔΕΙΑ, μας φώναξε, μας είπε: δεν θέλω να ξαναδώ ουρά στη ΔΕΙΑ, βρείτε τον τρόπο. Πράγματι το βρήκαμε. Βάλαμε 3 ταμεία. Σε καμία υπηρεσία δεν υπάρχουν 3 ταμεία εισπρακτικά. Από 1, maximum 2 στην καλύτερη περίπτωση. Αποκαταστήσαμε όπου υπήρχε πρόβλημα, αφουγκραστήκαμε τον πολίτη και τις δυσκολίες, κάναμε ρυθμίσεις οφειλών,
εξυπηρετεί στις ζημίες άμεσες. Δεν υπάρχει τηλεφώνημα στη ΔΕΙΑ που να μην υπάρχει άμεση παρέμβαση. Είτε αυτό λέγεται αποχέτευση, είτε λέγεται ίδρυυση. Σε όλες αυτές τις προσπάθειες θα πρέπει να αναφερθούμε ότι ανταποκρίθηκε με τον καλύτερο τρόπο και το προσωπικό της ΔΕΙΑ. Θα ήθελα σήμερα, που τελειώνει και ο χρόνος, να τους ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου και να τους πω μπράβο μέσα σε όλες αυτές τις αντιξοότητες, μέσα σε αυτές τις μειώσεις που έχουν υποστεί, σταθήκαν δίπλα μας και σε κάθε μας προσπάθεια ήταν και αυτοί μέτοχοι. Σίγουρα έχουμε κάνει και λάθη. Σίγουρα κάποια θέματα πιθανόν δεν τον έχουμε πιάσει, μας ξέφυγαν. Είμαστε εδώ κάθε μέρα, κύριοι και κυρίες, σας περιμένουμε να μας κάνετε υποδείξεις. Θα σας ακούμε με πάρα πολύ ενδιαφέρον, όπως το κάναμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, για να μπορέσουμε να διορθώσουμε ό,τι άλλο μας έχει ξεφύγει. Ευχαριστώ τον κόσμο γιατί ήρθε στο κάλεσμα που έκανα πριν από λίγο καιρό να έρθουν για να κάνουμε ρυθμίσεις, γιατί με το απόθεμα αυτό θα μας βοηθούσε πάρα πολύ στο να κάνουμε τις μειώσεις και πραγματικά ήρθατε. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Δεν θα σταματήσουμε εδώ στη μείωση. Ήδη υπάρχει εντολή στην Οικονομική Υπηρεσία τον Ιούνιο. Βλέποντας πώς έχει εξελιχθεί το τεχνικό μας πρόγραμμα, θα ξαναμελετήσουμε και άλλη ακόμη μία μείωση, γιατί η απόφαση που έχουμε πάρει ως παράταξη είναι τα κέρδη της ΔΕΙΑ να είναι τόσα όσα να μας επιτρέπουν να μην μπαίνουμε στην κλίμακα των χρεωμένων ΔΕΙΑ, το οποίο θα μας οδηγήσει στο κλείσιμο της ΔΕΙΑ. Τα κέρδη θα είναι ανταποδοτικά, θα γυρνάνε στους πολίτες, γιατί οι πολίτες μας τα δημιουργούν με την καθημερινότητα, ερχόμενοι εδώ να πληρώσουν τα τέλη τους για την ίδρυυση. Με όλα όσα προείπα, επιβεβαιώνω και εγώ με τη σειρά μου τη θέληση της Δημοτικής Αρχής να διατηρήσει τη ΔΕΙΑ, διότι η λειτουργία της εξασφαλίζει όλα όσα προανέφερα. Σας ευχαριστώ πολύ.